Στόχος του προγράμματος Seniors on the Move ήταν οι συμμετέχοντες να λάβουν μέρος σε ένα εκπαιδευτικό ταξίδι που θα έρθουν σε επαφή με την οικολογική μετακίνηση και με τρόπους βιωσιμότητας μέσα από την καθημερινότητά τους. Επίσης, να έρθουν σε επαφή με άλλους πολιτισμούς και με ανθρώπους μιας άλλης χώρας που έχουν όμως τις ίδιες σκέψεις γύρω από το περιβάλλον. Για το ταξίδι αυτό επιδέχτηκε η Ιταλία, επειδή σε προηγούμενο πρόγραμμα ευρωπαϊκό είχαμε συνεργαστεί με ένα φορέα της Ιταλίας που κάνει πάρα πολύ ωραίες δράσεις με άτομα αυτής της ηλικίας. Σε κοινές δράσεις που είχαμε κάνει, τους άρεσε πάρα πολύ το να εντάξουν και το κομμάτι της βιωσιμότητας. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε ότι το ταξίδι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο, γιατί θα έδινε πολύ ωραία αποτελέσματα και για τη δική τους οργάνωση, αλλά και για τους δικούς μας συμμετέχοντες. Hosting Greek students here in Lecce, it is an amazing experience for Eduvita and also for our students because it was great to see intercultural exchange. They found out the Mediterranean temperament in both teams, so our students with Greek students at once from the first sight found the common language. They were both laughing, taught each other Italian dance pizzica and Greek dance sirtaki. So joy, happiness, motivation and inspiration in both teams. It was amazing to see all the students to share with us homemade things, traditional Greek things that they brought to us. So it was amazing being in Lecce, exploring Greek culture together here, eating baklava of course. Κάνοντας ένα εκπαιδευτικό ταξίδι, πιστεύω ότι έμαθα περισσότερο να σκέφτομαι τα πράγματα πιο οικολογικά και να τα εφαρμόσω και στην πράξη. Πέραν αυτού όμως γνώρισα και άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τα ίδια ενδιαφέροντα με εμένα και ήταν μια πολύ καλή εμπειρία να ανταλλάξουμε απόψεις ως προς την οικολογία. Δεν έχω λόγια να περιγράψω τη συνάντηση που κάναμε στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Μας μίλησα για την κατάσταση του ψυχισμού μας, του συναισθήματός μας, έπειτα που ζωγραφίσαμε το δέντρο της ζωής μας και βγάλαμε αυτό που είχαμε από μέσα. Πηγαίνοντας στο δάσος, είδα τα πράγματα λίγο πιο διαφορετικά, είδα τα πράγματα λίγο πιο όμορφα, λίγο πιο βαθιά και μπόρεσα να καταλάβω ότι τους λόγους που πρέπει να προστατεύουμε το δάσος, τι κόπος έγινε για να γίνει αυτό το δάσος. Η επίσκεψη στο πάρκο πραγματικά ήταν μια όαση, μια ξεγνιασιά. Για όλους μας πιστεύω και για μένα προσωπικά ακόμη περισσότερο. Ήταν ένα είδους διαλογισμού που με έφερε σε επαφή με τη φύση. Πραγματικά ένιωσα τα ρεύματα της φύσης να μπαίνουν μέσα μου και να βγαίνουν με όλη την καλή μου ενέργεια, η οποία πιστεύω ότι και άλλες φορές θα με βοηθήσει και θα ήθελα να το ξανακάνω.
στα ελληνόφωνα χωριά της κάτω Ιταλίας. Πήγαμε, μας υποδέχτηκαν στο πρώτο πάρα πολύ όμορφα, μας έκαναν το τραπέζι με χαρά. In questo momento ci troviamo a Castrignano dei Greci, che è un piccolo comune della Grecia salentina. Έπειτα πήγαμε στο δεύτερο και συναντήσαμε τον Δήμαρχο και εκεί μας υποδέχτηκαν πάρα πολύ όμορφα. Είδαμε όμως και πολλούς ηλικιωμένους ανθρώπους βέβαια, οι οποίοι μιλάγανε κάπως τα ελληνικά και νιώσαμε σαν να είμαστε λίγο στην Ελλάδα. Dammo e tutti cari, godanimmeno, startare vo, Madonna Arcona ti sagapò. Motti e stazzi e scimi e mera, ce presta e stina anchera, na canta l'iso, ce puri vo, Madonna Arcona, se chiede. A Castrignano mi fa molto piacere, noi abbiamo tanti progetti con città greche, da Atene a Volvi, a Messolonghi, insomma un po' Kalamata, Chalchidia, insomma abbiamo tanti progetti in atto perché per noi i greci sono dei fratelli, è la nostra seconda madre patria, la chiamiamo noi, la Grecia. Έχουμε αποκομίσει πολλά ωφέλη φυσικά, κυρίως έχουμε μάθει να συνεργαζόμαστε και να φροντίζουμε για το περιβάλλον. Η ανταπόκριση που είχαμε από τους συμμετέχοντες ήταν πολύ θετική, γιατί καταφέραμε και πετύχαμε τους αντικειμενικούς σκοπούς του προγράμματος, που ήταν η περιβαλλοντική εκπαίδευση και η επαφή των δύο διαφορετικών πολιτισμών σε μια άλλη χώρα. Μια τέλεια ξενάγηση, πραγματικά έχω χαραγμένη στη μνήμη μου, θα πάω στην πατρίδα μου και θα έχω να θυμάμαι και να δημιουργώ εικόνες κάθε βράδυ που πέφτω να κοιμηθώ.